Αυτό το παγκάκι έχει μία ολόκληρη ιστορία από πίσω του και είναι η εξής. Δίπλα από το σπίτι που μεγάλωσα υπήρχε ένα πάρκο, το πάρκο Περιστέρι. Σε εκείνο το πάρκο λοιπόν υπήρχε ένα αντίστοιχο παγκάκι, στο οποίο συναντούσα πάρα πολλά βράδια τον καλύτερο μου φίλο και μιλούσαμε μέχρι το ξημέρωμα για τη ζωή μας. Κάναμε όνειρα και σχέδια και τα λέγαμε περί ανέμου και υδάτων. Η ζωή όμως τα έφερε έτσι που όταν ήμουν 20 χρονών έφυγε ο φίλος μου και με άφησε να περιμένω σε αυτό εδώ το παγκάκι. Από τότε, πάρα πολλά βράδια, βλέπω ακριβώς αυτή την εικόνα στον ύπνο μου, έτσι πλασμένη, και πάρα πολλές φορές τον περιμένω είτε σε αυτό το παγκάκι, είτε συναντιόμαστε σε έναν τόπο του νου πλέον και τα λέμε όπως παλιά. Τι θα έλεγες λοιπόν με έναν πολύ καλό σου φίλο αν του συναντούσεις και πάλι σε ένα μεταφυσικό πλέον παγκάκι και γνωρίζετε και οι δυο ότι δεν είστε εν ζωή? Πώς θα άλλαζε αυτό το γεγονός την προοπτική της ζωής σου και ποια κουβέντα θα ήθελες να μείνει από εσένα την ώρα που την μοιράζεσαι με ένα πολύ αγαπημένο σου πρόσωπο? Και επειδή πάντοτε οι καλύτερες κουβέντες που έγιναν σε ένα παγκάκι συνδυάστηκαν και με φαγητό που το μοιράστηκες, αυτό εδώ είναι το τελευταίο μου γεύμα.